Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, για μια ακόμη φορά η κυβέρνηση με αντιδημοκρατική μεθόδευση, η οποία ευτελίζει τη δημοκρατία και την κοινοβουλευτική διαδικασία, προσπαθεί να περάσει μέτρα τα οποία βαφτίζει ότι είναι μνημονιακές υποχρεώσεις, αλλά αποδεικνύεται από τους ίδιους τους κυβερνητικούς βουλευτές που μίλησαν ακόμα και αυτοί, ότι παρότι θα τα ψηφίσουν δυστυχώς, ότι είναι και μέτρα μέσα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με τις μνημονιακές υποχρεώσεις, αλλά με συγκεκριμένα συμφέροντα όπως γίνεται με τους ιδιωτικούς εκπαιδευτικούς. Η κυβέρνηση και η εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας πανηγύρισε για το πρωτογενές πλεόνασμα και τη διανομή των 500 περίπου εκατομμυρίων ενώπιση των ευρωεκλογών. Τη στιγμή που έχει πάρει από τις τσέπες του κόσμου 50 δισεκατομμύρια. Δηλαδή έκλεψε 100, επιστρέφει ένα και μας λέτε να σας πούμε ευχαριστούμε πάρα, να σας ευχαριστήσει ο λαός που του κλέβετε 99. Πολύ ωραίο επιχείρημα. Τρομερό. Να σας δοξάσουμε δηλαδή γι' αυτό. Αποδεχτήκατε την κατάργηση του όρου φρέσκο γάλα, το οποίο είναι η ουσία για την ελληνική κτηνοτροφία. Αν θέλετε να μειώσετε την τιμή του γάλακτος, σας το είπε και χτες ο πρόεδρος του Συνδέσμου Ελληνικής Κτηνοτροφίας στη συνέντευξη. Κάντε αυτό που κάνει η Αγγλία, όπου ο ΦΠΑ είναι 0, ενώ εδώ είναι 13%. Ή αυτό που κάνει η Πορτογαλία και η Ισπανία, που ο ΦΠΑ είναι 4%. Και η τιμή του γάλακτος θα μειωθεί αμέσως. Κρύβεται επίσης ότι στο νέο μνημόνιο που έχετε υπογράψει και δεν το έχετε φέρει εδώ, με πρόφαση τον εξορθολογισμό των τιμολογίων του ηλεκτρικού ρεύματος, έχετε συμφωνήσει για αυξήσεις στην τιμή του ρεύματος που αφορούν 2,5 εκατομμύρια νοικοκυριά με κατανάλωση μέχρι 800 κιλοβατόρες, δηλαδή τους πιο φτωχούς ανθρώπους, αλλά και αυξήσεις στο αγροτικό τιμολόγιο. Επιπρόσθετα, έχετε συμφωνήσει για την περαιτέρω επιτάχυνση της ιδιωτικοποίησης ΔΕΗ. Και έρχεστε τώρα στο πολυνομοσχέδιο και έχετε συμπεριλάβει ρυθμίσεις, όπως είπαν και άλλοι συνάδελφοι, που προβλέπουν μειώσεις σε εγγυημένες τιμές για τα μικρά, πρώτα απ' όλα για τα μικρά φωτοβολταϊκά μέχρι 100, τα αγροτικά και τα οικιακά. Εδώ συμβαίνουν πρωτοφανή πράγματα. Πρώτον, πρέπει να καταγγείλουμε ότι χτες 3.000 άνθρωποι έξω από το ΙΠΕΚΑ περίμεναν τους υπουργούς να συζητήσουν μαζί τους και αντί για συζήτηση αντιμετωπίστηκαν με χημικά και με ξύλο από τα ΜΑΤ. Αυτό είναι απαράδεκτο και δείχνει το επίπεδο της δημοκρατικής σας αντίληψης. Δεύτερο ζήτημα. Με ποιο ηθικό και νομικό και πολιτικό δικαίωμα προβαίνει η κυβέρνηση σε μονομερή τροποποίηση των συμβάσεων που έχει υπογράψει το ελληνικό δημόσιο? Από πού αντλεί αυτό? Για δεν το κάνει, αν θέλετε να κάνετε, τουλάχιστον με μια πράξη πάνω στις υπάρχουσες συμβάσεις. Με ποιο δικαίωμα πάτε αυτό? Δεν το ξέρετε ότι θα προσφύγουν στα δικαστήρια και ότι θα δικαιωθούν μετά από κάποια χρόνια? Δεύτερον, με ποιο δικαίωμα οδηγείτε στην καταστροφή ανθρώπους που για να εγκαταστήσουν κάποιο μικρό κατοστάρι ή οικιακό φωτοβολταϊκό δανείστηκαν ή έβαλαν τις οικονομίες τους δεσμεύοντας σπίτια και περιουσίες και τώρα μειώνεται δραματικά τις τιμές, που σε ορισμένες περιπτώσεις εκεί που είναι τα πολλά κατοστάρια, τα αγροτικά και τα οικιακά, ξεπερνάνε το 35%. Τρίτον, γιατί το πρόβλημα της μείωσης του ελλείμματος του Λαγία το φορτώνονται αποκλειστικά η παραγωγή των ΑΠΕ, αφού για τη διόγκωσή τους δεν ευθύνονται αυτοί, αλλά οι άστοχες και χωρίς προγραμματισμό αποφάσεις των προηγούμενων κυβερνήσεων αλλά και της σημερινής? Τέσσερα, γιατί η κυβέρνηση κουρεύει τους μικρούς τη στιγμή που συνεχίζει τις προκλητικές επιδοτήσεις 500 εκατομμυρίων ευρώ το χρόνο στους ιδιώτες μεγαλοπαραγωγούς ρεύματος από φυσικό αέριο και επιπλέον σε ένα μεγάλο επιχειρηματία, τον οποίον εδώ είναι ο κύριος Σταϊκούρας και ο κύριος Τουρνάρας, του έδωσαν δωράκι φορολογικό προημερών με τροπολογία και του χάρισαν εκατοντάδες εκατομμύρια και σε αυτόν δίνει τώρα σε ηλιοθερμικό πάρκο 280 ευρώ τη μεγαβατόρα, όταν η κυβέρνηση παραδέχεται ότι όποιος μπαίνει από εδώ και πέρα στο σύστημα με πάνω από 80 ευρώ θα επιβαρύνει το Λαγίε.
Πέμπτον, γιατί βγάζει εκτός του κάδρου των ευθυνών τις τράπεζες, οι οποίες έπαιξαν σημαντικό ρόλο στη δημιουργία των προβλημάτων στα φωτοβολταϊκά? Αυτό είναι απαράδεκτο. Οι τράπεζες πρέπει να υπομισθούν ένα κομμάτι των επιπτώσεων, δηλαδή να κουρευτούν τα δάνεια των ανθρώπων, να είναι άτοκα για ένα διάστημα οι δόσεις, να επιμηκυνθεί ο χρόνος αποπληρωμής και να μειωθούν τα επιτόκια. Επίσης, βάζεται χωρίς μάλιστα καμία παραμετροποίηση, όχι πως θα συμφωνώ, αλλά βάζετε δεύτερο, κουρεύετε 35%. Επίσης, γιατί οι μεγαλύτερες μειώσεις 35% είναι από το δεύτερο εξάμηνο του 12 μέχρι το πρώτο εξάμηνο του 13. Όταν δηλαδή είναι ο μεγάλος όγκος τα μικρά, τα αγροτικά και τα οικιακά. Και αντίστοιχα, προσέχτε κύριε Πρόεδρε, το τελευταίο τρίμηνο του 13, που συνδέθηκαν κατά βάση μεγάλες μονάδες, εκεί οι μειώσεις είναι πολύ μικρές. Επίσης, πρέπει... Γιατί δεν διατηρείτε την αριθμική αναπροσαρμογή, αν και είναι επιπλέον, και κλείνω με αυτό κύριε Πρόεδρε, η μονάδα ΣΥΘΙΑ, η μονάδα συμπαραγωγής του κυρίου Μυτιληναίου, που με μια φωτογραφική ρύθμιση από τον κύριο Παπακοσταντίνου, ο οποίος τώρα είναι στα πρόθυρα της δικαιοσύνης, έρχονται... Και με αυτό τελειώνετε, κύριε Πετράκο. Ερχόσαστε με νέα νομοθετική ρύθμιση στα πλαίσια του νομοσχεδίου και μειώνεται δραματικά την έκτακτη σφορά, όταν για τους μικρούς οικιακούς και τα κατοστάρια, επαναλαμβάνω, την έκτακτη σφορά τη βάζετε 35%. Δηλαδή, για μια ακόμα φορά παίρνετε χρήματα από τα φωτοβολταϊκά για να πληρώσετε τις μονάδες φυσικού αερίου μέσα από τα αποδεικτικά διαθεσιμότητας ισχύως και το μηχανισμό ανάκτησης του μεταβλητού κόστους. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν ότι στόχος της κυβέρνησης είναι η καταστροφή των μικροπαραγωγών. Το είπε και ο κύριος Μωραΐτης με τον τρόπο του, και η συγκέντρωση της παραγωγής των μικρών φωτοβολταϊκών σε μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους. Γι' αυτό και οι μικροπαραγωγοί θα σας απαντήσουν στις 25 Μάη με την ψήφο. Ευχαριστούμε πολύ.